χτυπιέσαι έτσι, βρε παιδί μου, και ο Σπύρος ξέχασε και τις παντόφλες του. Δεν με νοιάζει τι κάνει ο Σπύρος, εγώ για εσάς δουλεύω. Τότε δούλευε και μια έρευνα. Α, καλό αυτό, Τέλειο. Θα στο λέω. Ανοησίες. Κυρία Ντάλια, δεν πιστεύω αυτοί οι άνθρωποι με τους οποίους έχετε μπλέξει να σας εκμεταλλεύονται οικονομικά. Τι θες να πεις? Θα σας τρώνε χρήματα. Α, να σου πω, πλούσια είμαι, δεν είμαι χαζή. Δεν είπα αυτό. Γιατί αν ήμουν χαζή, πώς θα είχα βγάλει τόσα λεφτά? Δεν τα βγάλατε, τα κληρονομήσατε. Πεθάναν όλοι και μείνατε εσείς τελευταία κληρονόμος. Ναι, γιατί είχα καλό timing. Και αυτό δείγμα εξυπνάδας είναι. Πήγαινε τώρα. Συγγνώμη, θα έλεγα κάτι άλλο. Λέγει. Α, πήρα και μπισκότα. Πολύ... Πού είσαι? 100.000, τι είναι? Φεύγουν. Έλα, Ζουμπουλιά. Καλώς τη. Τι είναι από το μέτωπο, τα καταφέρνεις ή να έρθουμε να σε μαζέψουμε? Όχι καλέ, δεν έχω πρόβλημα. Να σου πω, έχει μπισκότα με γέμιση σοκολάτας 580 ευρώ και με γέμιση πορτοκάλι 760 ευρώ. Ποια να πάρω? Του εκατομμυρίου δεν έχει? Περίμενε μισό λεπτό να δω. Τι 760 ευρώ, Μαρή? 7 και 67. 60. 7 ευρώ και 60 λεπτά. Τι είναι τα λεπτά? Άστο. Αμάν κάναμε να μάθεις τα χαρτονομίσματα. Τα κέρματα σε μαράνανε. Πάτε καλά να τη μαζέψετε. Θα έρθουν 250.000 και μπισκότα. Πες να συντομεύει, έχουμε δουλειά. Και ρώτα την τι πήρε, αυτή είναι ικανή να έχει πάρει και τροφή για σκύλους. Έλα, μ' ακούς? Τι πήρες? Πήρα τροφή για σκύλους. Άμα περάσει κανένα σκυλάκι έξω από τη σκηνή να έχουμε να το κεράσουμε. Καφέ, νερά που μου είπατε, σέικερ. Εντάξει, μάζεψε τα κι έλα τώρα. Και κοίτα, μην πάει να πληρώσει και βγάλεις καμιά δεσμίδα και μας βάθει όλο το κάμπινγκ. Ένα 50 να δώσεις. Το πορτοκαλί! Αχ, πορτοκαλί δεν έχω. Έχω 2 πράσινα, 4 κίτρινα και μόβ. Μόβ έχω πολλά. Αλίμονο, τα αγαπημένα σου. Το πράσινο δώσε. Και περίμενα να πάρεις και τα ρέστα. Πήγαινε στο ταμείο. Στο ταμείο είμαι. Ωραία. Δώσε τα πράγματα να τα χτυπήσουν και δώσε και το κατοστάρικο. Το πράσινο. Το πράσινο. Εντάξει. Αχ, είμαι πολύ ευτυχισμένη. Πρώτη φορά ψωνίζω από τέτοιο μαγαζί. Δεν ξέρεις πόσο φοβόμουν στην αρχή. Όλος ο κόσμος φοβάται τα μπάγια ψώνια. Γιατί? Που θα έχουν πάει τιμές στα ύψη. Άστο, δεν σε αφορά εσένα αυτό. Ψηλά δεν έχετε? Ψηλά δεν έχω. Όχι, πες της. Δεν έχω. Τι είναι τα ψηλά? Άστο, παιδάκι μου, πες της όχι. Τελείωνε. Μισό λεπτάκι, γιατί εδώ υπάρχει ένα πρόβλημα. Τι έκανα? Δεν κάνετε τίποτα, απλά αυτό δεν έχει τιμή επάνω και δεν ξέρω πόσο κάνει. Α, ωραία. Πάρτε τότε και αυτό. Και αν κάνει παραπάνω... Όχι, θα το βρω. Κύριε Λευτέρη. Επειδή φαντάζομαι τι έχεις κάνει, βάλ' το στο πορτοφόλι σου τώρα. Τι τρέχει? Αυτό εδώ δεν έχει τιμή επάνω. Ξέρετε πόσο κάνει? Για την όμορφη κυρία δεν κάνει τίποτα. Λευτέρης. Ντάλια. Ζουμπουλία. Καλή το γλύσε. Ξέρεις τι θα ήθελα? Εδώ πιο πέρα υπάρχει ένα ταβερνάκι, το Κυριλία. Από όλα τα αγαθά του κόσμου που αγοράζονται με χρήματα, εγώ θα ήθελα αυτό το μικρό ταβερνάκι δίπλα στο κύμα. Και να είμαι πάντα εδώ. Χειμώνα, καλοκαίρι, για να κερνάω τους φίλους μου και να φιλεύω τους περαστικούς. Αυτό θα ήθελα. Μόνο αυτό. Να πάω να τα αγοράσω. Είσαστε στο Μονακό με τη Χατζη Αλεξάνδρου και την Καρολίνα? Σημερινή. Η πριγκίπισσα Καρολίνα του Μονακό επισκέπτεται τη Μαρτινίκα και τη Γουαδελούπη. Τι ναι, εσείς υποτίθεται ότι ήσασταν μαζί. Καλέ, ναι, μαζί καφέ πίναμε. Και μας λέει καθίστε εσείς εδώ, θα πεταχτώ εγώ απέναντι να δω τις 2 φίλες μου, τη Μαρτινίκα και την Κοντοστούμη, πώς την είπες. Γιατί έχω πολύ καιρό να τα δω τα κορίτσια και δεν θα αργήσω. Τι ψέματα θα σου πω. Α, πήγε να δει τα κορίτσια. Ναι. Η Μαρτινίκα και η Γουαδελούπη είναι νησιά. Και οι 2. Και οι 2. Και όχι απέναντι, στην Καραϊβική. 20 ώρες με το αεροπλάνο. Α, γι' αυτό άργησε. Λιτότητα βλέπω σήμερα.
Σε έπιασε και σένα οικονομική κρίση, Τι εννοείς? Τα 500 πέσαμε στα 20. Όχι βρε, πια 20. 100 είναι κι αυτά, σαν τ' άλλα. Κάθε ματσάκι 100 έχει. Ναι, μόνο που έχουν μια μικρή διαφορά. Ναι, αυτά είναι μπλε, δεν είναι πιο ωραία? Όχι, δεν εννοούσε αυτό, εννοώ. Ας το παιδάκι μου, τι της το εξηγήσα, πώς να το καταλάβει, αφού της αρέσουν. Σ' αρέσουνε πουλάκι μου τα μπλε, της αρέσουν. Πολύ. Ορίστε, αφού περνάει καλά ο άνθρωπος. Ας τον τρελό στην τρέλα του. Κάνε μου λιγάκι, έλα, κάνε μου λιγάκι, τόσο δα λιγάκι. Πώς σε λένε κορίτσι μου? Αμαλία. Τι είπε? Αμαλία. Δεν είπε Αμαλία, κάτι άλλο είπε. Ναι, αλλά Αμαλία ήθελε να πει. Γιατί δεν τα πετάτε? Γιατί δεν μπορεί. Πλάκα κάνεις. Αμαλία, να σε συστήσω. Ο Φώτης, η Αγγέλα, η Ντάλια, η Ζουμπουλία. Ζουμπουλία. Α, να το πάλι. Πώς το κάνεις? Είδατε τι έγινε στην απαγορευμένη αγάπη? Όχι. Στις φιλοδοξίες? Δεν βλέπανε τηλεόραση. Και τι κάνετε τόση ώρα? Τουλάχιστον προχωρήσατε καθόλου με την Αμαλία ή θα πάει στη συνέντευξη έτσι όπως να είναι? Δηλαδή συνεχίζουμε. Ναι. Αλλά όχι τώρα. Τώρα έχει Βέρα στο δεξί. Α, Βέρα στο δεξί. Μα δεν συνεχίζουν. Ο Κατρανίδης μου αρέσει πάρα πολύ. Και γρήγορα. Κοίτα εδώ. Τα δάκρυα της Κονσουέλα. Βρες που γυρίζετε το σύριαλ και αγόρασέ το μου. Το σύριαλ. Το σύριαλ, το στούντιο, το κανάλι που γυρίζετε δεν ξέρω τι χρειάζεται. Βρες τι χρειάζεται και αγόρασέ το. Έχει καταντήσει πια η κατάσταση με την Πεπίτα ανυπόφορη. Και θα αγοράσετε κανάλι στο Μεξικό. Να του κάνετε τι? Γιατί τη Σολίνα στο Κυργιστάν που με έβαλες να αγοράσω, τι την κάνω? Επένδυση είναι κι αυτό. Πήγαινε τώρα! Καλημέρα, Πεπίτα. Με φώναξες? Ναι, Κονσουέλα. Ήθελα να σου μιλήσω για κάτι, αλλά τελικά άλλαξα γνώμη. Λίγα είναι εκεί μέσα τα ψωμιά σου, Πεπίτα μου. Έκανα μια επένδυση που νομίζω τάξιζε τα λεφτά της. Τι είναι αυτό? Τα 3 πρώτα επεισόδια του νέου κύκλου. Τι ύμνος? Μαζί μιλάμε και χώρια καταλαβαίνουμε. Από τα δάκρυα της Κονσουέλας, παιδί μου. Μεταγλωτισμένα και έτοιμα. Του χρόνου θα πεφτούν στην Ελλάδα. Αυτή η ανοησία που πήγατε και αγοράσατε στο Μεξικό. Που δώσετε τόσα λεφτά. Άκουσε και ανοησία. Σειρά μου. Κονσουέλα. Τόσο καιρό ήξερες η χαμερή Πεπίτα την αλήθεια και δεν μου την έλεγες? Και δεν μου την έλεγες. Τελεία. Σαν δεν τρέπεσαι. Ξετσίποτη, σαφρακιασμένη, τερασόρθιο σκυλί της κολάσεως. Ήθελα να ξέρω το σαφρακιασμένη πώς θα μεταφραστεί στα ισπανικά. Πρόβλημά τους. Ανοίγεις παρένθεση. Ένα λυσασμένο ντόπερμαν ορμάει και δαγκώνει την Πεπίτα. Πού βρέθηκε το ντόπερμαν? Είναι συμβολισμός. Επειδή την είπε σκυλί της κολάσεως. Πού είχα μείνει? Στο δάκωμα. Τι κάνει η Πεπίτα, φωνάζει? Όχι. Βουβό πόνο έχει. Πέφτει κάτω και τελειώνει σκηνή. Με την Πεπίτα στο πάτωμα. Ναι. Όχι, δεν θα κάνει και φινάλε. Γράψε. Κοντινό στο σκύλο. Τέλος σκηνής 18. Κάτσε εδώ. Θέλω να κάτσεις να το δεις και θα συνεργαστείς με αυτούς τους ανθρώπους. Εγώ? Από πού ποιος? Πώς? Η διοκτησία μου δεν είναι? Άσε που θέλω να κοιτάξει κάτι χαρτιά που μου στείλανε από την παραγωγή και δεν καταλαβαίνω τίποτα. Όσο σκέφτομαι τα όνειρα που έκανα όταν με διορίσατε οικονομικό σας σύμβουλο. Αυτή είναι η Πεπίτα, η κακιά. Χάρηκα. Ο προηγούμενος κύκλος έκλεισε με την Κονσουέλα που είχε χωρίσει με τον Αλφόνσο. Από παρεξήγηση. Η Πεπίτα έφταιγε. Αν είχε εξηγήσει την Κονσουέλα ότι δεν τρέχει τίποτα ανάμεσα σε αυτήν και στον Αλφόνσο, δεν θα είχαν χωρίσει. Πολύ ενδιαφέρον. Μπαίνει η Αναμπέλα, αδερφή της Πεπίτας. Τώρα θα προσπαθήσει να την πείσει να μιλήσει στην Κονσουέλα και στο τέλος της σκηνής θα της ρίξει και το χαστούκι. Γιατί? Γιατί δεν τη χωνεύω. Καλά, Μαρή Πεπίτα. Έτσι δεν καταλαβαίνεις? Τι πράγματα είναι αυτά? Καλά, Μαρή Πεπίτα, έτσι δεν καταλαβαίνεις. Μεξικάνικη διάλεκτος της υπαίθρου. Άφησες τους ανθρώπους να χωρίσουν. Επειδή εσύ είσαι Ζορλή. Επιτέλους βρε παιδί μου, να βλέπεις και ένα σύριαλ όπως το θες εσύ, Τι να πω, Θεέ μου. Δεν έχω λόγια. Ούτε η Πεπίτα έχει λόγια σε αυτή τη σκηνή. Γιατί? Της τα άκοψα. Πέρυσι έβγαλε όλη τη σεζόν πρωταγωνίστρια, φέτος θα ταπεινωθεί. Ψες.